διαπιστώσαμε αμέσως την ανάγκη για εκπαίδευση, για διαρκή εκπαίδευση και κατάρτιση των μελών μας. Εκπαίδευση και κατάρτιση σε νέες τεχνολογίες, στον ψηφιακό πλέον κόσμο. Διανύουμε την εποχή του ψηφιακού μετασχηματισμού. Το να έχει κάποιος μια φυσική βιτρίνα δεν είναι ανταγωνιστικό. Πρέπει να έχει μια διαδικτυακή βιτρίνα, μια ψηφιακή βιτρίνα. Επομένως, εκεί εντάσσεται, αν θέλετε, και η δική μας προτεραιότητα στο να μπορέσουμε να τους δώσουμε όλα εκείνα τα εργαλεία, τη γνώση και τις δεξιότητες για να μπορέσουν να ασκήσουν την επιχειρηματική τους και επαγγελματική τους δραστηριότητα με νέους σύγχρονους ψηφιακούς τρόπους. Ότι στην εποχή που ζούμε, που είναι πολύ ανταγωνιστική, για να μπορέσουμε να πάμε μπροστά, πρέπει να στραφούμε σε συνεργασίες και συνέργειες με αξιόπιστους φορείς, με φορείς οι οποίοι έχουν γνώση, έχουν κύρος. Ένας από αυτούς είναι και το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Επομένως, στο πλαίσιο αυτό, το αμέσως επόμενο διάστημα θα εγκαινιάσουμε μια νέα σειρά εκπαιδευτικών σεμιναρίων μέσω του Κέντρου Διαβίου Μάθησης του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, όπου θα παρέχουμε στα μέλη μας διάφορους κύκλους εκπαίδευσης σε θεματικές ενότητες που θα είναι του άμεσου ενδιαφέροντός τους για διάφορες επαγγελματικές κατηγορίες. Θα δημιουργήσουμε και το Marketplace, που ήταν μια προγραμματική δέσμευση της παράταξής μας, όπου τώρα ως νέα διοίκηση του επιμελητηρίου θα την υλοποιήσουμε μέσα στη θητεία μας. Marketplace, μια ψηφιακή αγορά, επιτυγχάνοντας οικονομίες κλίμακος, όπου όλα τα μέλη μας, τα οικονομικά τακτοποιημένα μέλη μας, θα βρίσκουν μια διαδικτυακή βιτρίνα που θα έχει πανελλαδική και παγκόσμια, όπως αντιλαμβάνεστε, εμβέλεια, και εκεί θα μπορούν να παρουσιάζουν, να προωθούν και να πωλούν τα προϊόντα και τις υπηρεσίες τους. Είναι ένα μεγαλόπνοο πρόγραμμα, project,